Μάθημα 1. Διασκέδαση στίβου. Αλλά για τους περισσότερους ανθρώπους, ο στίβος είναι απλώς ένας διασκεδαστικός και υγιεινός τρόπος άσκησης. Απολύτως. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να παραμείνετε δραστήριοι ενώ απολαμβάνετε την ύπαιθρο. Επιπλέον, επιτρέπει κοινωνικές αλληλεπιδράσεις, κάνοντας νέους φίλους στην πορεία. Ναι. Η πτυχή της κοινότητας είναι ένα από τα καλύτερα μέρη της συμμετοχής στον αθλητισμό. Μου αρέσει το πώς ενθαρρύνει την ομαδική εργασία και τα προσωπικά επιτεύγματα. Ακριβώς. Ο καθένας μπορεί να θέσει τους δικούς του στόχους και να εργαστεί προς αυτούς. Είναι εμπνευσμένο να βλέπεις ανθρώπους όλων των ηλικιών να απολαμβάνουν τις δραστηριότητες μαζί. Οριστικά. Οι εκδηλώσεις στίβου αναδεικνύουν το καλύτερο από όλους. Ας σκεφτούμε να γίνετε μέλος ενός τοπικού συλλόγου για να το ζήσετε από πρώτο χέρι. Μάθημα 2. Συζήτηση για την εμπορική συμφωνία. Γεια σου. Έχετε ακούσει για τη νέα εμπορική συμφωνία? Ναι, έχω. Είναι αρκετά σημαντικό, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Θα μπορούσε να αλλάξει τη δυναμική του εμπορίου μεταξύ των χωρών. Συμφωνώ. Τα πιθανά ωφέλη για τις τοπικές οικονομίες είναι συναρπαστικά. Θα είναι ενδιαφέρον να δούμε πώς επηρεάζει τις τιμές και τη διαθεσιμότητα. Ναι, και μπορεί επίσης να δημιουργήσει νέες ευκαιρίες εργασίας. Αναρωτιέμαι πώς προετοιμάζονται οι επιχειρήσεις για αυτές τις αλλαγές. Θα χρειαστεί να προσαρμοστούν γρήγορα για να υποφεληθούν από τη νέα κατάσταση. Ας παρακολουθούμε τις εξελίξεις στις ειδήσεις. Μάθημα 3. Μαθήματα κόρντιο. Έχουμε μαθήματα καρδιο κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 π.Μ. Αυτό ακούγεται σαν ένα υπέροχο πρόγραμμα. Είναι ωραίο να έχεις μια ρουτίνα. Ναι, η συνέπεια είναι το κλειδί για να δείτε αποτελέσματα. Συμφωνώ. Επιπλέον, βοηθάει να έχουμε καθορισμένο χρόνο για να μας παρακινήσετε. Ακριβώς. Μου αρέσει να ξεκινάω τα πρωινά μου με μια καλή προπόνηση. Κι εγώ. Με δίνει ενέργεια για την υπόλοιπη μέρα. Σκοπεύετε να συμμετέχετε τακτικά στα μαθήματα? Ναι, νομίζω ότι θα το κάνω. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να παραμείνετε σε φόρμα και να γνωρίσετε ανθρώπους. Ας ενθαρρύνουμε ο ένας τον άλλο να το τηρήσουμε. Μάθημα 4. Ευκαιρίες της Νοτιοανατολικής Ασίας. Η Νοτιοανατολική Ασία προσφέρει ποικίλες ευκαιρίες για ταξίδια και επαγγελματικούς λόγους. Πόσο καιρό σκοπεύετε να μείνετε εκεί? Σκέφτομαι να περάσω περίπου 3 εβδομάδες εξερεύνησης. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Θα έχετε αρκετό χρόνο για να δείτε διαφορετικά μέρη. Ακριβώς. Θέλω να ζήσω και τον πολιτισμό και τη φύση. Πρέπει οπωσδήποτε να δοκιμάσετε την τοπική κουζίνα όσο βρίσκεστε εκεί. Ναι. Έχω ακούσει τόσα πολλά για το νόστιμο φαγητό του δρόμου. Φροντίστε να επισκεφτείτε και κάποιες αγορές. Είναι ζωντανή και γεμάτη ζωή. Θα το κάνω. Ανυπομονώ να ξεκινήσει αυτή η περιπέτεια. Μάθημα 5. Νύχτες εικονικών παιχνιδιών. Τον τελευταίο καιρό διοργανώνω βραδιές εικονικών παιχνιδιών με φίλους. Αυτό ακούγεται σαν πολύ διασκεδαστικό. Πώς το στείνεις? Είναι αρκετά απλό. Χρησιμοποιούμε μια διαδικτυακή πλατφόρμα για να συνδεθούμε και να παίξουμε. Αυτό είναι υπέροχο. Τι παιχνίδια παίζετε συνήθως?
Απολαμβάνουμε τα τρίβια και τα παιχνίδια με κάρτες περισσότερο. Αυτά είναι διασκεδαστικά. Είναι ωραίο να έχεις ένα συνδυασμό προκλήσεων. Ακριβώς. Κρατά τους πάντες να ασχολούνται και να διασκεδάζουν. Θα ήθελα να συμμετάσχω κάποια από τις βραδιές του παιχνιδιού σας. Είστε ευπρόσδεκτοι ανα πάσα στιγμή. Όσο περισσότερο, τόσο το καλύτερο. Μάθημα 6. Παιδικές αναμνήσεις. Στην πρώιμη παιδική ηλικία, η Τζούλη αγαπούσε να παίζει με τους δύο μικρότερους ετεροθαλείς αδερφούς της. Αυτό ακούγεται γλυκό. Οι αδερφικοί δεσμοί μπορεί να είναι τόσο ιδιαίτεροι. Ναι. Πέρασαν αμέτρητες ώρες παίζοντας παιχνίδια μαζί. Μπορώ να φανταστώ τη διασκέδαση που πρέπει να είχαν. Σύντομα, έγινε στάρ, κάτι που άλλαξε τα πάντα. Είναι ενδιαφέρον πως οι πρώιμες εμπειρίες διαμορφώνουν το μέλλον μας. Απολύτως. Αυτές οι στιγμές χαράς είναι συχνά αυτό που θυμόμαστε περισσότερο. Αναρωτιέμαι πως η παιδική της ηλικία επηρέασε τις επαγγελματικές της επιλογές. Πιθανότατα της ενστάλλαξε μια αίσθηση δημιουργικότητας και απόδοσης. Μάθημα 7. Σχόλια πελατών. Ναι, είναι πολύτιμη τακτική συλλογή σχολείων από τους πελάτες. Συμφωνώ απόλυτα. Βοηθά στην καλύτερη κατανόηση των αναγκών τους. Ακριβώς. Η ακρόαση των πελατών μπορεί να οδηγήσει σε βελτιώσεις στα προϊόντα. Και δείχνει ότι η εταιρεία εκτιμά τις απόψεις τους. Απολύτως. Η αλληλεπίδραση με τους πελάτες δημιουργεί εμπιστοσύνη και αφοσίωση. Επιπλέον, μπορεί να οδηγήσει σε καινοτόμες ιδέες για μελλοντικές εξελίξεις. Νομίζω ότι πρέπει να εφαρμόσουμε μια έρευνα για να συγκεντρώσουμε περισσότερες πληροφορίες. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Θα μας δώσει πολύτιμα δεδομένα. Ας το συζητήσουμε αυτό στην επόμενη συνάντηση της ομάδας μας. Μάθημα 8. Ποικιλίες όρια. Το αγαπημένο εμπορικό μπισκότο στον κόσμο έχει τόσες πολλές ποικιλίες τώρα. Ναι, νέες ποικιλίες Oreos προστίθενται τακτικά στο αρχικό προϊόν. Είναι εκπληκτικό πως συνεχίζουν να βγάζουν δημιουργικές γεύσεις. Ξέρω. Διατηρεί τα πράγματα συναρπαστικά για τους θαυμαστές του μπισκότου. Ποια είναι η αγαπημένη σας γεύση μέχρι τώρα? Μου αρέσει πολύ η ποικιλία μέντας. Είναι αναζωογονητικό. Αυτό είναι κλασικό. Προτιμώ την εκδοχή της κρέμας με φυστικό βούτυρο. Α, δεν το έχω δοκιμάσει ακόμα. Θα πρέπει να το δώσω μια ευκαιρία. Ας κάνουμε ένα πάρτι γευσηγνωσίας όρια κάποια στιγμή. Μάθημα 9. Χρονοδιάγραμμα έργου. Πότε αναμένουμε να ολοκληρώσουμε αυτό το έργο? Στόχος μας είναι να κυκλοφορήσουμε την εφαρμογή μέσα σε 6 μήνες. Αυτό είναι ένα λογικό χρονοδιάγραμμα. Είμαστε σε καλό δρόμο μέχρι στιγμής. Ναι, σημειώνουμε καλή πρόοδο, αλλά πρέπει να παραμείνουμε συγκεντρωμένοι. Συμφωνώ. Τα τακτικά check-in θα μας βοηθήσουν να είμαστε υπόλογοι. Ας οργανώνουμε εβδομαδιαίες συναντήσεις για να συζητάμε ενημερώσεις. Τέλειος. Με αυτόν τον τρόπο, μπορούμε να αντιμετωπίσουμε άμεσα τυχόν προκλήσεις. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω την εφαρμογή να ζωντανεύει. Και εγώ. Θα αλλάξει το παιχνίδι για τους χρήστες μας. Μάθημα 10. Συνεργασίες influencer. Σκέφτονται και συνεργασίες με influencers. Ναι, πιστεύουν ότι θα μας βοηθήσει να επεκτείνουμε σημαντικά την εμβέλειά μας.
Αυτή είναι μια έξυπνη στρατηγική. Οι influencers μπορούν να συνδεθούν με ένα ευρύτερο κοινό. Απολύτως. Οι οπαδοί τους εμπιστεύονται συχνά τις συστάσεις τους. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να αυξήσετε την αναγνωρισιμότητα της επωνυμίας σας. Νομίζω ότι πρέπει να εντοπίσουμε τους κατάλληλους influencers για να συνεργαστούμε. Ναι, είναι το κλειδί να βρούμε αυτούς που ευθυγραμμίζονται με τις αξίες μας. Ας δημιουργήσουμε μια λίστα με πιθανούς υποψηφίους. Καλή ιδέα. Οι συνεργασίες θα μπορούσαν να οδηγήσουν σε συναρπαστικές ευκαιρίες. Μάθημα 11. Υγιεινή ισορροπία. Είναι σημαντικό να θυμάστε ότι ένας πιο υγιεινός τρόπος ζωής έχει να κάνει με την ισορροπία. Απολύτως. Πρέπει να εντάξουμε και την άσκηση και την ξεκούραση στη ρουτίνα μας. Ναι, το να πιέζουμε τον εαυτό μας είναι υπέροχο, αλλά η ανάκαμψη είναι εξίσου απαραίτητη. Οριστικά. Χωρίς την κατάλληλη ανάπαυση, το σώμα μας δεν μπορεί να αποδώσει τα μέγιστα. Διαπιστώνω ότι τα διαλύματα με βοηθούν να παραμένω παρακινημένος και γεμάτος ενέργεια. Κι εγώ. Είναι εκπληκτικό πόσο μπορεί να μας επαναφορτήσει ένας μικρός χρόνος διακοπής λειτουργίας. Ας βεβαιωθούμε ότι προγραμματίζουμε τις προπονήσεις μας ώστε να περιλαμβάνουν ημέρες αποθεραπείας. Φοβερή ιδέα. Με αυτόν τον τρόπο, μπορούμε να διατηρήσουμε την πρόοδό μας χωρίς να καούμε. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως αυτή η ισορροπημένη προσέγγιση θα λειτουργήσει για εμάς. Μάθημα 12. Ψωνίζουμε μαζί. Φοβερή ιδέα. Θα έρθω μαζί σας στο κατάστημα. Σίγουρος. Είναι πάντα πιο διασκεδαστικό να ψωνίζετε μαζί. Συμφωνώ. Επιπλέον, μπορούμε να βοηθήσουμε ο ένας τον άλλον να βρει τις καλύτερες προσφορές. Ακριβώς. 2 κεφάλια είναι καλύτερα από ένα όταν πρόκειται για ψώνια. Ποια αντικείμενα ψάχνετε να αποκτήσετε? Χρειάζομαι κάποια είδη παντοπολίου και ίσως μερικά είδη πρώτης ανάγκης για το σπίτι. Θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω μερικά σνακ και ποτά για την εβδομάδα. Τέλειος. Ας κάνουμε μια λίστα για να μην ξεχνάμε τίποτα. Καλό ακούγεται. Ανυπομονώ για το ταξίδι μας για ψώνια. Μάθημα 13. Η επιρροή του Σέξπιρ. Σήμερα, οι συγγραφείς χρησιμοποιούν συχνά αποσπάσματα από τα έργα του Σέξπιρ στα δικά τους έργα. Ναι, τα λόγια του έχουν μια τέτοια διαχρονική ιδιότητα που αντυχεί σε πολλούς. Απολύτως. Είναι συναρπαστικό πόσο επίκαιρα είναι ακόμα τα θέματά του. Μου αρέσει το πώς τα αποφθέγματά του μπορούν να εφαρμοστούν σε σύγχρονες καταστάσεις. Ακριβώς. Προσθέτουν βάθος και πλούτο στη σύγχρονη γραφή. Έχετε κάποιο αγαπημένο απόσπασμα από τα έργα του? Το κάνω. Το «To your own self be true» είναι κάτι που με εμπνέει πραγματικά. Αυτό είναι ένα ισχυρό. Ενθαρρύνει την αυθεντικότητα και την ειλικρίνεια. Ας εξερευνήσουμε κάποια στιγμή περισσότερα από τα έργα του μαζί. Μάθημα 14. Επιλογές σαλάτας. Οι σαλάτες είναι δημοφιλείς επιλογές για υγιεινά γεύματα. Ακούγεται νόστιμο. Υπάρχουν διαθέσιμες επιλογές για vegan. Ναι, υπάρχουν πολλές νόστιμες vegan σαλάτες για να διαλέξετε. Αυτό είναι υπέροχο. Λατρεύω τις σαλάτες με πολλά φρέσκα λαχανικά. Κι εγώ. Είναι τόσο πολύχρωμα και γεμάτα με θρεπτικά συστατικά. Ακριβώς. Μου αρέσει επίσης να προσθέτω ξηρούς καρπούς ή σπόρους για λίγο τραγανό. Είναι υπέροχες προσθήκες. Παρέχουν επίσης υγιή λίπη.
Ας δοκιμάσουμε να φτιάξουμε μερικές διαφορετικές σαλάτες στο σπίτι. Ακούγεται σαν διασκεδαστική ιδέα. Είμαι ενθουσιασμένος να πειραματιστώ με γεύσεις. Μάθημα 15. Άνετα καταλύματα. Μπορούμε να αναζητήσουμε ένα άνετο bed and breakfast στο κέντρο της πόλης. Αυτό ακούγεται απολαυστικό. Λατρεύω τη γοητεία των B&B. Ναι. Έχουν συχνά μια τέτοια προσωπική πινελιά σε σύγκριση με τα ξενοδοχεία. Συμφωνώ. Επιπλέον, είναι ωραίο να υποστηρίζεις τοπικές επιχειρήσεις. Ακριβώς. Μπορούμε επίσης να απολαμβάνουμε ένα σπιτικό πρωινό κάθε πρωί. Αυτό είναι σίγουρα ένα προνόμιο. Λατρεύω ένα καλό πρωινό για να ξεκινήσω τη μέρα. Ας αναζητήσουμε ορισμένες επιλογές με υψηλή βαθμολογία στο διαδίκτυο. Φοβερή ιδέα. Ανυπομονώ να βρω το τέλειο μέρος για να μείνω. Θα κάνει το ταξίδι μας ακόμα πιο ευχάριστο. Μάθημα 16. Προσέλκυση πελατών. Ας προσφέρουμε εκπτώσεις για να προσελκύσουμε περισσότερους πελάτες. Καλή ιδέα. Οι προωθητικές ενέργειες μπορούν πραγματικά να ενισχύσουν τις πωλήσεις. Θα πρέπει επίσης να παρουσιάζουμε ευδιάκριτα τα προϊόντα μας με τις μεγαλύτερες πωλήσεις. Ναι. Η επισήμανση δημοφιλών αντικειμένων μπορεί να τραβήξει την προσοχή. Νομίζω ότι θα μπορούσαμε επίσης να χρησιμοποιήσουμε τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης για να διαδώσουμε τη λέξη. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Οι ελκυστικές αναρτήσεις μπορούν να προσεγγίσουν ένα ευρύτερο κοινό. Ας συλλάβουμε μερικές δημιουργικές ιδέες για την καμπάνια marketing. Απολύτως. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως μπορούμε να προσελκύσουμε περισσότερους πελάτες. Μαζί, μπορούμε να καταλήξουμε σε μερικές φανταστικές προσφορές. Μάθημα 17. Σχεδιασμός στα κρυφά. Αν και σχεδιάζει τα πάντα χωρίς να το γνωρίζουν, είναι μια μεγάλη πρόκληση. Ναι, χρειάζεται προσεκτική σκέψη και προσοχή στη λεπτομέρεια. Θεωρώ ότι είναι ενδιαφέρον να διαχειρίζομαι εκπλήξεις, κρατώντας τα πράγματα κρυφά. Απολύτως. Προσθέτει ένα στοιχείο ενθουσιασμού στη διαδικασία σχεδιασμού. Αλλά πρέπει να διασφαλίσουμε ότι όλα θα πάνε ομαλά την ημέρα. Ναι, αυτό είναι κρίσιμο. Ο συντονισμός είναι το κλειδί για να κάνετε μια έκπληξη. Νομίζω ότι πρέπει να δημιουργήσουμε ένα χρονοδιάγραμμα για να παρακολουθούμε τις εργασίες. Φοβερή ιδέα. Ένα χρονοδιάγραμμα θα μας βοηθήσει να παραμείνουμε οργανωμένοι. Ας φροντίσουμε να επικοινωνούμε αποτελεσματικά χωρίς να δίνουμε τίποτα. Μάθημα 18. Προσαρμογή στον πολιτισμό. Αντιμετώπισες προκλήσεις προσαρμογής σε αυτές τις πολιτισμικές διαφορές. Ναι, μια πρόκληση ήταν η κατανόηση των τοπικών εθήμων και εθιμοτυπίας. Μπορώ να φανταστώ. Είναι σημαντικό να σεβόμαστε τις πολιτιστικές αποχρώσεις. Απολύτως. Μερικές φορές, αυτό που φαίνεται φυσιολογικό σε ένα άτομο μπορεί να μην είναι για κάποιο άλλο. Ακριβώς. Έπρεπε να μάθω πολλά μέσα από την εμπειρία. Το ίδιο και εδώ. Είναι μια διαδικασία μάθησης που απαιτεί χρόνο. Νομίζω ότι είναι υπέροχο που μπορούμε να μοιραζόμαστε τις εμπειρίες μας και να υποστηρίζουμε ο ένας τον άλλον. Ναι. Αυτό κάνει την προσαρμογή πολύ πιο εύκολη και πιο ευχάριστη. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε και να μαθαίνουμε για τον πολιτισμό μαζί. Μάθημα 19. Συναρπαστικές συστάσεις. Έχω μερικές υπέροχες προτάσεις για εσάς. Είμαι ενθουσιασμένος να τα δοκιμάσω σύντομα. Τι προτείνετε?
Νομίζω ότι θα απολαύσετε το νέο ιταλικό εστιατόριο στο κέντρο της πόλης. Ακούγεται νόστιμο. Έχω ακούσει υπέροχα πράγματα για τα ζυμαρικά τους. Ναι, και τα επιδόρπια τους υποτίθεται ότι είναι επίσης καταπληκτικά. Ανυπομονώ να απολαύσω. Μου αρέσει να δοκιμάζω νέα μέρη. Σίγουρα θα έχετε μια φανταστική γευστική εμπειρία. Είμαι σίγουρος ότι θα απολαύσω και την ατμόσφαιρα. Ας σχεδιάσουμε να πάμε μαζί για να μοιραστούμε την εμπειρία. Μάθημα 20. Περιπέτεια με θαλασσινά. Θαλασσινά, υπολογίστε με. Πότε πρέπει να πάμε? Κάποιες συγκεκριμένες ημερομηνίες στο μυαλό. Σκέφτηκα ότι το επόμενο Σαββατοκύριακο θα μπορούσε να είναι ιδανικό. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Λατρεύω τα φρέσκα θαλασσινά δίπλα στην παραλία. Ναι. Θα είναι ένας υπέροχος τρόπος να περάσετε τη μέρα. Ας ελέγξουμε τον καιρό για να βεβαιωθούμε ότι είναι καλός. Καλή ιδέα. Μια ηλιόλουστη μέρα θα το έκανε ακόμα καλύτερο. Μπορώ ήδη να φανταστώ να απολαμβάνω μια νόστιμη πανδεσία με θαλασσινά. Κι εγώ. Ας οριστικοποιήσουμε τα σχέδια σύντομα. Μάθημα 21. Αναμνήσεις πέρα από το υλικό. Είδα όλο τον ουρανό μπροστά μου και τον ίδιο το μεγάλο Θεό το φθινόπωρο του 1741. Αυτό ακούγεται βαθύ. Είναι εκπληκτικό πως ορισμένες εμπειρίες μπορούν να αισθάνονται τόσο θεϊκές. Οριστικά. Αλλά για μένα, δεν είναι να κρατιέμαι από φυσικά αντικείμενα. Συμφωνώ απόλυτα. Οι αναμνήσεις είναι αυτό που πραγματικά έχει σημασία στο τέλος. Ακριβώς. Διαμορφώνουν αυτό που είμαστε και μένουν μαζί μας για πάντα. Ναι, μπορούν να αγαπηθούν χωρίς να χρειάζονται απτές υπενθυμίσεις. Μου αρέσει το πως οι εμπειρίες μπορούν να είναι πιο πολύτιμες από τα υπάρχοντα. Απολύτως. Ας επικεντρωθούμε στη δημιουργία αξέχαστων στιγμών μαζί. Είμαι ενθουσιασμένος να δω τι περιπέτειες μας περιμένουν. Μάθημα 22. Συνεργασία έργου. Νομίζω ότι πρέπει να βρούμε ένα σταθερό σχέδιο για να προχωρήσουμε το έργο μας. Συμφωνώ απόλυτα. Η συνεργασία θα είναι το κλειδί για την αποτελεσματική επίτευξη των στόχων μας. Ποιος πιστεύετε ότι θα ήταν ο καλύτερος τρόπος για να ξεκινήσετε να συλλέγετε ιδέες από κοινού? Ίσως θα μπορούσαμε να παριθμίσουμε ο καθένας τις 3 κορυφαίες ιδέες μας και στη συνέχεια να συζητήσουμε πώς θα μπορούσαν να ταιριάζουν μεταξύ τους. Αυτό ακούγεται σαν μια εξαιρετική προσέγγιση. Ο συνδυασμός των ιδεών μας μπορεί να οδηγήσει σε κάτι καινοτόμο. Απολύτως, και θα μας βοηθήσει να δούμε διαφορετικές προοπτικές για την κατεύθυνση του έργου. Θα πρέπει επίσης να ορίσουμε ένα χρονοδιάγραμμα για να είμαστε υπόλογοι σε όλη τη διαδικασία. Καλό σημείο. Τα τακτικά check-in θα μας βοηθήσουν να παραμείνουμε σε καλό δρόμο και να κάνουμε τις απαραίτητες προσαρμογές. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως θα εξελιχθεί η συνεργασία μας και θα οδηγήσει στην επιτυχία. Μάθημα 23. Γλυκά ποτά. Έχετε παρατηρήσει ποτέ πόσο δημοφιλή έχουν γίνει τα γλυκά ροφήματα? Ναι, πολλοί άνθρωποι απολαμβάνουν ποτά που έχουν γλυκιά γεύση, αποκαλώντας τα συχνά pop. Είναι ενδιαφέρον πως αυτά τα ποτά έχουν εξελιχθεί με τα χρόνια. Στα σίγουρα. Κάθε μάρκα προσφέρει μοναδικές γεύσεις που απευθύνονται σε διαφορετικές προτιμήσεις. Έχετε κάποιο αγαπημένο είδος γλυκού ποτού? Μου αρέσουν πολύ οι φρουτώδεις γεύσεις, ειδικά αυτές που αναμειγνύουν διαφορετικά φρούτα μεταξύ τους. Είναι νόστιμα αυτά. Τα γλυκά ποτά μπορεί να είναι δροσιστικά, ειδικά σε μια ζεστή μέρα.
Ακριβώς. Προσθέτουν μια νότα χαράς σε κάθε συγκέντρωση ή γιορτή. Είναι συναρπαστικό πως κάτι τόσο απλό μπορεί να φέρει κοντά τους ανθρώπους. Μάθημα 24. Σχέδια παραλίας. Σκεφτόμουν, δεν θα ήταν υπέροχο να έχουμε μια μέρα στην παραλία. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Η παραλία είναι ιδανική για να χαλαρώσετε και να απολαύσετε τον ήλιο. Θα φέρω σνακ για να μας κρατήσουν ενέργεια όσο είμαστε εκεί. Τέλειος. Τι είδους σνακ σκοπεύετε να φέρετε? Σκέφτομαι μερικά φρέσκα φρούτα και ίσως μερικά σάντουιτς. Ακούγεται νόστιμο. Τα φρέσκα φρούτα είναι πάντα μια επιτυχία στην παραλία. Θα πρέπει επίσης να θυμόμαστε να φέρνουμε άφθονο νερό για να παραμείνουμε ενυδατωμένοι. Απολύτως. Η διατήρηση της ενυδάτωσης είναι ζωτικής σημασίας, ειδικά κάτω από τον ήλιο. Ας βρεθούμε στην παραλία νωρίς για να απολαύσουμε και την ανατολή του ηλίου. Μάθημα 25. Μαγειρικά πειράματα. Έχω πειραματιστεί στην κουζίνα τελευταία. Ήταν μια διασκεδαστική πρόκληση. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Υπάρχουν μοναδικά συστατικά με τα οποία σας αρέσει να δουλεύετε. Πρόσφατα δοκίμασα να χρησιμοποιήσω σαφράν σε ένα πιάτο, και μου πρόσθεσε μια τόσο πλούσια γεύση. Ουάου, το σαφράν είναι ένα όμορφο συστατικό. Πρέπει να έκανε το πιάτο σας πραγματικά ξεχωριστό. Το έκανε. Μου αρέσει το πως οι πειραματισμοί μπορούν να οδηγήσουν σε εκπληκτικά αποτελέσματα. Οριστικά. Η μαγειρική είναι σαν μια μορφή τέχνης, όπου η δημιουργικότητα παίζει τεράστιο ρόλο. Τι γίνεται με εσάς? Έχετε δοκιμάσει κάποια ενδιαφέρουσα συνταγή πρόσφατα? Έχω παίξει με διάφορα μπαχαρικά για να βελτιώσω τα γεύματά μου. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις πως αλλάζουν τα πάντα. Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να εξερευνήσετε νέες γεύσεις. Θα πρέπει να μοιραστούμε τις συνταγές μας κάποια στιγμή. Μάθημα 26. Διαφορετικοί κόσμοι. Μερικές φορές, νιώθω ότι ζούμε σε έναν εντελώς διαφορετικό κόσμο. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι εκπληκτικό πόσο μακριά μας έχει πάει η τεχνολογία. Ναι, οι εξελίξεις που βλέπουμε τώρα ήταν αδιανόητες μόλις πριν από μερικές δεκαετίες. Και δεν είναι μόνο η τεχνολογία. Οι πολιτισμικές αλλαγές έχουν αλλάξει και τις προοπτικές μας. Ακριβώς. Είμαστε πιο συνδεδεμένοι από ποτέ, ωστόσο μερικές φορές νιώθουμε συντριπτικό. Το κάνει. Αλλά πιστεύω ότι είναι επίσης μια ευκαιρία για ανάπτυξη και κατανόηση. Απολύτως. Η αγκαλιά αυτών των αλλαγών μπορεί να οδηγήσει σε συναρπαστικές νέες εμπειρίες. Είμαι περίεργος να δω πώς θα προσαρμοστούν οι μελλοντικές γενιές σε αυτόν τον εξελισσόμενο κόσμο. Και εγώ. Είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε τις δυνατότητες που έχουμε μπροστά μας. Μάθημα 27. Περιβαλλοντικές ανησυχίες. Έχετε παρατηρήσει πως οι κυβερνήσεις έχουν αποκτήσει περισσότερα κίνητρα για την αναφύτευση δασών? Ναι, είναι μια κρίσιμη απάντηση στο γεγονός ότι τόσο μεγάλο μέρος του παλιού δάσους έχει κοπεί. Είναι ενθαρρυντικό να βλέπουμε ότι αναγνωρίζουν τη σημασία της διατήρησης των οικοσυστημάτων μας. Απολύτως. Οι προσπάθειες αναφύτευσης μπορούν να βοηθήσουν στην αποκατάσταση των οικοτόπων και στην καταπολέμηση της κλιματικής αλλαγής. Είναι ένα σημαντικό βήμα προς τη διασφάλιση ενός υγιέστερου πλανήτη για τις μελλοντικές γενιές. Και μπορεί επίσης να βελτιώσει την ποιότητα του αέρα, κάτι που ωφελεί όλους. Ακριβώς. Οι κοινότητες μπορούν επίσης να διαδραματίσουν ρόλο υποστηρίζοντας τοπικές πρωτοβουλίες αναδάσωσης. Ναι, κάθε μικρή προσπάθεια μετράει όταν πρόκειται για την προστασία του περιβάλλοντος.
Μαζί, μπορούμε να κάνουμε τη διαφορά και να ενθαρρύνουμε άλλους να συμμετάσχουν. Μάθημα 28. Ημέρα γάμου. Σήμερα είναι μια τόσο όμορφη μέρα. Αισθάνεται ιδιαίτερη στον αέρα. Ναι, πραγματικά είναι. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι η Σούζαν θα φορέσει επιτέλους το λευκό νηφικό της. Φαίνεται εντυπωσιακή. Αυτό το φόρεμα της πάει τέλεια. Πραγματικά κάνει. Ο τρόπος που ρέει είναι απλώς μαγικός. Μπορώ να δω πόσο ενθουσιασμένη είναι. Το χαμόγελό της τα λέει όλα. Απολύτως. Αυτή η μέρα σηματοδοτεί ένα νέο κεφάλαιο στη ζωή της. Μου αρέσει το πως οι γάμοι συγκεντρώνουν όλους για να γιορτάσουν την αγάπη. Ναι, είναι μια όμορφη υπενθύμηση των δεσμών που μοιραζόμαστε μεταξύ μας. Ας εκτιμήσουμε αυτές τις στιγμές και ας τις στηρίξουμε καθώς ξεκινά αυτό το ταξίδι. Μάθημα 29. Σχεδιασμός οδικών ταξιδιών. Πού πρέπει να πάμε για το road trip μας αυτό το καλοκαίρι? Τι θα λέγατε να εξερευνήσετε την ακτογραμμή? Είναι πάντα τόσο αναζωογονητικό να βρίσκεσαι κοντά στον ωκεανό. Αυτό ακούγεται τέλειο. Η θέα είναι εκπληκτική και υπάρχουν τόσα πολλά να κάνουμε. Ακριβώς. Θα μπορούσαμε να σταματήσουμε σε διάφορες παραλίες και να απολαύσουμε λίγη ηλιοθεραπεία. Και ίσως μπορούμε να δοκιμάσουμε κάποια τοπικά θαλασσινά στην πορεία. Ναι, θα ήταν μια γευστική περιπέτεια. Τα φρέσκα θαλασσινά είναι τα καλύτερα. Ας σχεδιάσουμε τη διαδρομή μας και ας κάνουμε μια λίστα με όλα τα μέρη που θέλουμε να επισκεφτούμε. Φοβερή ιδέα. Είμαι ήδη ενθουσιασμένος με όλα τα όμορφα αξιοθέατα που θα δούμε. Θα είναι ένα ξέχαστο ταξίδι γεμάτο διασκέδαση και γέλιο. Μάθημα 30. Ξεπερνώντας τα λάθη. Σκέφτομαι πως δεν καταφέραμε να ξεπεράσουμε τα λάθη μας με δική μας θέληση. Ναι, είναι δύσκολο, αλλά η αναγνώριση αυτού είναι το πρώτο βήμα προς την ανάπτυξη. Συμφωνώ. Μερικές φορές, χρειαζόμαστε υποστήριξη από άλλους για να μας βοηθήσει να προχωρήσουμε. Οριστικά. Η συζήτηση των πραγμάτων μπορεί να προσφέρει σαφήνεια και προοπτική. Είναι σημαντικό να μαθαίνουμε από τις εμπειρίες μας, αλλά δεν χρειάζεται να το κάνουμε μόνοι μας. Ακριβώς. Η δημιουργία ενός συστήματος υποστήριξης μπορεί να κάνει τεράστια διαφορά στα ταξίδια μας. Θα πρέπει να ενθαρρύνουμε ο ένας τον άλλον, να συνεχίσουμε να πιέζουμε τις προκλήσεις. Ναι, και να γιορτάσουμε την πρόοδό μας, όσο μικρή κι αν είναι. Μαζί, μπορούμε να βρούμε τη δύναμη να ξεπεράσουμε οτιδήποτε. Μάθημα 31. Ιδανικές εποχές ταξιδιού. Νομίζω ότι η καλύτερη εποχή για να επισκεφθείτε είναι την Άνοιξη ή το φθινόπωρο. Συμφωνώ. Ο καιρός είναι συνήθως ευχάριστος, με αποτέλεσμα να είναι ευχάριστη η εξερεύνηση. Επιπλέον, τα πλήθη των τουριστών είναι μικρότερα κατά τη διάρκεια αυτών των εποχών. Απολύτως. Είναι ωραίο να αποφεύγετε τη φασαρία των τουριστικών ωρών αιχμής. Μου αρέσει να μπορώ να παίρνω το χρόνο μου και να απολαμβάνω τα αξιοθέατα χωρίς να βιάζομαι. Ναι. Επιτρέπει μια πιο χαλαρή εμπειρία συνολικά. Ας αρχίσουμε να σχεδιάζουμε το ταξίδι μας για μία από αυτές τις εποχές. Φοβερή ιδέα. Ανυπομονώ να δω τα όμορφα τοπία. Ανυπομονώ να δημιουργήσουμε υπέροχες αναμνήσεις μαζί. Μάθημα 32. Ατομικότητα. Νομίζω ότι είναι συναρπαστικό ότι δεν υπάρχουν δύο άνθρωποι στον κόσμο που να είναι ακριβώς ίδιοι. Ναι, ο καθένας έχει τις δικές του μοναδικές σκέψεις και εμπειρίες. Κάνει πραγματικά ενδιαφέρουσες τις συζητήσεις, έτσι δεν είναι?
Απολύτως. Οι διαφορετικές οπτικές γωνίες μπορούν να οδηγήσουν σε βαθύτερη κατανόηση. Μου αρέσει να ακούω πώς βλέπουν οι άλλοι τον κόσμο. Και εγώ. Βοηθά να αμφισβητήσουμε τις δικές μας απόψεις. Ακριβώς. Μπορούμε να μάθουμε τόσα πολλά ο ένας από τον άλλον. Ας συνεχίσουμε να μοιραζόμαστε τις ιδέες μας και να μαθαίνουμε ο ένας από τον άλλο. Είμαι ενθουσιασμένος να δω τι ιδέες θα ανακαλύψουμε μαζί. Μάθημα 33. Οικονομική ανάπτυξη. Κατά τη δεκαετία του 60, οι δυτικές χώρες έφταναν σε υψηλά επίπεδα οικονομικής ανάπτυξης. Ναι, ήταν μια εποχή σημαντικών αλλαγών και εξελίξεων. Η μεταπολεμική έκρηξη μεταμόρφωσε πραγματικά πολλές βιομηχανίες. Απολύτως. Οδήγησε σε καινοτομίες που διαμόρφωσαν τις σύγχρονες οικονομίες. Θεωρώ ότι είναι συναρπαστικό το πως εκείνη η εποχή έθεσε τις βάσεις για τη σημερινή αγορά. Ναι, τα θεμέλια που τέθηκαν τότε εξακολουθούν να μας επηρεάζουν και τώρα. Είναι ενδιαφέρον να δούμε πως η ιστορία επαναλαμβάνεται με κάποιους τρόπους. Οριστικά. Η μάθηση από το παρελθόν μας βοηθά να πλοηγηθούμε στο μέλλον. Ας συζητήσουμε περισσότερα για τις επιπτώσεις εκείνης της εποχής στις τρέχουσες τάσεις. Μάθημα 34. Προφυλάξεις για την έκδοση βίζας. Είναι ασφαλέστερο να περιμένετε μέχρι να λάβετε τη βίζα για να αποφύγετε τυχόν επιπλοκές. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι καλύτερα να είστε προσεκτικοί σε αυτές τις περιπτώσεις. Ναι, η βιασύνη μπορεί να οδηγήσει σε περιττό άγχος και προβλήματα. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να τακτοποιήσετε τα πάντα πριν ταξιδέψετε. Προτιμώ να είμαι υπομονετικός παρά να αντιμετωπίσω προβλήματα της τελευταίας στιγμής. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Ο προγραμματισμός εκ των προτέρων κάνει ένα πιο ομαλό ταξίδι. Ας παρακολουθούμε τη διαδικασία έκδοσης βίζας και ας μείνουμε ενημερωμένοι. Οριστικά. Ανυπομονώ να ταξιδέψω μόλις επιβεβαιωθούν όλα. Εδώ είναι ένα επιτυχημένο και χωρίς προβλήματα ταξίδι. Μάθημα 35. Σχεδιασμός διακοπών. Γεια σου. Σκεφτόμουν να προγραμματίσω διακοπές σύντομα. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Κάποιες προτάσεις για το πού να πάτε. Σκέφτομαι έναν παραλιακό προορισμό, ίσως κάπου ζεστό. Θα ήταν υπέροχο. Η χαλάρωση δίπλα στον ωκεανό ακούγεται τέλεια. Συμφωνώ. Επιπλέον, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να χαλαρώσετε και να επαναφορτιστείτε. Έχετε σκεφτεί πόσο καιρό θέλετε να μείνετε. Σκεφτόμουν μια εβδομάδα, αρκετή ώρα για εξερεύνηση. Αυτό ακούγεται ιδανικό. Θα έχετε αρκετό χρόνο για να απολαύσετε τα πάντα. Ας αρχίσουμε να ερευνούμε μαζί μερικά υπέροχα σημεία στην παραλία. Μάθημα 36. Εκμάθηση γλωσσών. Γιατί τα μικρά παιδιά μπορούν να μάθουν μια δεύτερη γλώσσα τόσο γρήγορα και εύκολα. Είναι πολύ ενδιαφέρον πως οι εγκέφαλοι τους είναι καλωδιωμένοι για την κατάκτηση της γλώσσας κατά τη διάρκεια των μαθητών τους. Ναι, είναι συχνά πιο προσαρμόσιμοι και ανοιχτοί σε νέους ήχους και δομές, κάτι που διευκολύνει τη μάθηση. Ακριβώς. Τα παιδιά φοβούνται λιγότερο να κάνουν λάθη, επιτρέποντάς τους να ασκούνται ελεύθερα χωρίς δισταγμό. Απολύτως. Η φυσική τους περιέργεια τους οθεί να εξερευνήσουν και να ασχοληθούν με νέες γλώσσες. Και τα καθηλωτικά περιβάλλοντα, όπως το να περιβάλλονται από ομιλητές της γλώσσας, μπορούν να βελτιώσουν σημαντικά τη μάθησή τους. Ναι, είναι αξιοσημείωτο πως η βιωματική μάθηση μπορεί να είναι τόσο αποτελεσματική σε νεαρή ηλικία.